Καλοκαιράκι. Με φώναξε κανείς? Καλοκαιράκι. Χρήση Γιώργο. Πάλι τα ίδια. Τα ίδια. Πάλι. Καλοκαιράκι βραδινό. Καλοκαιράκι βραδινό μπανάκι. Σαν το ψαράκι μπαίνει στο νερό. Αχ, τι να πω, σαν να γυρνάω. Το ξέρεις ότι είμαστε αχωριστοί. Αχ, δεν μπορώ, θέλω να δεις. Φίλες και φίλοι, σαν να γεννάς απ' το κακό που σου ήρθε. Φύγε. Κάποιος θεωρεί ότι ήρθε ένας κακόβουλος. Εξωτερώστε του. Δες του το κορμί, το πιο απίθανο που είδες από τους δημιουργούς